Στον ουρανό κοράκια μάλωναν μεταξύ τους. Και τόσο δυνατά ήταν τα χτυπήματα με τα ράμφη τους, που μερικά από αυτά έπεφταν νεκρά και τα πτερά τους και τα πόδια τους και ολόκληρα τα κοράκια, μερικά από αυτά, έπεσαν πάνω στο κεφάλι και στους ώμους του Αλέξανδρου. Αυτό θεωρήθηκε πολύ κακός ιονός για την ζωή και το επερχόμενο τέλος του Αλεξάνδρου. Μπαίνοντας μέσα στην πόλη, ο Αλέξανδρος είχε και άλλα πολλά κακά σημάδια που πρόλεγαν το τέλος του. Ο Αλέξανδρος εξέτρεφε λιοντάρια. Μέσα σε ένα κλουβί, ένα λιοντάρι, το πιο ωραίο από τα λιοντάρια του εκτροφείου, το άφησαν να βγει στον παράδεισο, στο δάσος. Και εκεί έγινε κάτι πάρα πολύ απίθανο και πάρα πολύ δυσίωνο για τον Αλέξανδρο, όπως του είπαν. Ένα σήμερος όνος, ένα γαϊδουράκι, κλώτσισε αυτό το περήφανο λιοντάρι και το σκότωσε. Και οι μάντες προέβλεψαν ότι ένας όνος, δηλαδή με την οπλή του, με το πόδι του, θα σκοτώσει το λιοντάρι. Και αυτή η προφητεία ήταν η πιο δυσίωνη για τον Αλέξανδρο και η πιο πραγματική, όπως αποδείχτηκε από τους ιστορικούς που περιέγραψαν τον τρόπο, ίσως, της μεταφοράς του δηλητηρίου, τον τρόπο της μεταφοράς του δηλητηρίου για την δολοφονία του Αλεξάνδρου. Όσο καιρό ο Αλέξανδρος ήταν έξω από την Βαβυλώνα, ο Απολλόδωρος, ο οποίος ήταν στρατιωτικός διοικητής της πόλεως αυτής, ενώ δεν ερχόταν ο Αλέξανδρος μέσα στην πόλη, παρακάλεσε τον αδελφό του που ήταν μάντης, τον Πυθαγόρα, να κάνει μία θυσία και να μαντέψει τον λόγο που έκανε τον Αλέξανδρο να μην θέλει να μπει μέσα στην πόλη. Ο Πυθαγόρας τότε έσφαξε ένα ιερό σφάγιο και είδε ότι ήταν άλοβο, δηλαδή δεν είχε λοβό κεφαλή, προμήνυμα θανάτου. Ο Αλέξανδρος, όταν μπήκε μέσα στη Βαβυλώνα, ζήτησε να δει τον Μάντη και ο Μάντης του έδειξε το ιερό σφάγιο και το σηκώτη, το ύπαρ, το οποίο δεν είχε λοβό. Ο Αλέξανδρος τότε είπε, «Μα είναι φανερό αυτό το σημάδι. Με περιμένει ο θάνατος». Κάτι ακόμη περιγράφει ο Καλλισθένης και ο Αριανός στα βιβλία τους για τον Μέγα Αλέξανδρο. Ο Αριανός μεν λέει ότι ο Αλέξανδρος, καθώς βρισκόταν στα κανάλια του ποταμού Εφράτη, έσκυψε να πάρει κάτι και του έπεσε η βασιλική τιάρα μέσα στο νερό. Ο δούλος, ο οποίος βούτυξε για να την πάρει, την έβαλε πάνω στο κεφάλι του. Και αυτό θεωρήθηκε πάρα πολύ δυσίωνο για την ζωή του Αλεξάνδρου, ότι κάποιος δούλος θα επιβουλευθεί την ζωή του μεγάλου βασιλιά. Ο Ψευδοκαλλισθένης περιγράφει διαφορετικά το γεγονός. Λέει ότι μια μέρα ο Αλέξανδρος γυμνώθηκε, αλήφθηκε με λάδι για να παίξει με τους φίλους του τη σφαίρα, δηλαδή μπάλα, το handball, δηλαδή βόλεϊ. Και καθώς γύρισε και έκανε το μπάνιο του και πήγε να πάρει τα ρούχα του, έλειπαν και η βασιλική του τιάρα. Και όταν μπήκε μέσα στην αίθουσα του θρόνου, είδε ένα νέο, ο οποίος ήταν ντυμένος με τα βασιλικά ρούχα του Αλεξάνδρου και φορούσε στο κεφάλι του την βασιλική τιάρα. Τον συνέλαβαν οι Μακεδόνες,
και τον βασάνισαν να ομολογήσει γιατί το έκανε. Αυτός ήταν πολλές ώρες σιωπηλός και έπειτα είπε «Είμαι ο Διονύσιος, κατάγομαι από τη Μεσσηνία και συνελήφθην στη θάλασσα, όπου έκανα κάτι το παράνομο και με έφεραν εδώ για να με δικάσεις. Ενώ ήμουν δέσμιος, δηλαδή δεμένος και εχμάλωτος, ήρθε ο ίδιος ο Θεός ο Σάραπης και με απελευθέρωσε. Και εγώ τότε, ακούγοντας από μέσα τη φωνή του, ήρθα, φόρεσα τα ρούχα σου και κάθισα στο θρόνο σου. Δεν ξέρω τίποτε άλλο να σου πω. Αυτά έγιναν γιατί ήταν το θέλημα του Θεού». Ο Αλέξανδρος έπρεπε να σκοτώσει αυτόν τον άνθρωπο, όπως και τον άλλον που έπιασε την βασιλική κορώνα, το διάδημα και το φόρεσε στο κεφάλι του, μέσα στα κανάλια του Εφράτη. Και οι μάντες είπαν ότι κάποιος κατώτερος θα φορούσε το βασιλικό διάδημα, θα φορούσε την βασιλική πορφύρα στη θέση του βασιλιά, αφού του τα έπαιρνε με το δολοφονικό του χέρι. Ο Αλέξανδρος φοβόταν κυρίως τον αντίπατρο. Όταν πέθανε ο Φίλιππος, ο πατέρας του μεγάλου Αλεξάνδρου, ο Αλέξανδρος είχε δύο ανθρώπους, φύλακες αγγέλους, οι οποίοι του παραστάθηκαν στην υπόλοιπη ζωή του. Ο ένας ήταν ο Παρμενίωνας, τον οποίο πήρε ο Αλέξανδρος μαζί του στην εκστρατεία εναντίον των Περσών, αλλά τον σκότωσε ο Αλέξανδρος και σκότωσε και τον γιο του, γιατί πίστεψε ότι ήταν έτοιμοι να επαναστατήσουν εναντίον του. Ο άλλος φύλακας άγγελος ήταν ο στρατηγός Αντίπατρος, φύλακας άγγελος στη ζωή του Φιλίππου και βασιλιάς της Μακεδονίας, της Ελλάδος και ολόκληρης της Ευρώπης στη θέση του Αλεξάνδρου όσο καιρό έλειπε για την εκστρατεία του. Στο παλάτι της Πέλλας μοιράζονταν την εξουσία η Ολυμπιάδα από τα παρασκήνια και ο Αντίπατρος, ο οποίος ήταν εκεί με τον γιο του τον Κάσανδρο. Οι άλλοι δύο γη του Αντίπατρου είχαν ακολουθήσει τον Αλέξανδρο. Ο Μεν Έκτορας εδείχθη, δηλαδή τον τσίμπησε ένα φαρμακερό φίδι και πέθανε στην Αλεξάνδρεια πριν ο Αλέξανδρος εγγενιάσει, πριν βάλει τον θεμέλιο λίθο για την πόλη των πόλεων, την Αλεξάνδρεια του, και ο Αλέξανδρος έθαψε με όλες τις τιμές που έπρεπε τον Έκτορα, τον καρδιακό του φίλο. Ο άλλος γιος του Αντίπατρου, ο Ιόλας ή Ιόλαος, είχε ακολουθήσει τον Αλέξανδρο ως αρχιμάγειρος. Ήταν αυτός ο οποίος κανόνιζε τα ποτά, δηλαδή ο αρχιεινοχώος και τα λιτά φαγητά του Αλεξάνδρου, στον οποίο κάποτε είχε στείλει δικούς της μαγείρους η βασίλισσα της Καρίας Άδα. Τα περίφημα καρικεύματά της ήταν ονομαστά, αλλά ο Αλέξανδρος δεν τα δοκίμαζε γιατί ήταν πολύ λιτός στο φαγητό του. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι και η πιο ύποπτη για την δολοφονία του Αλεξάνδρου. Ο Αντίπατρος, ο γιος του ο Κάσανδρος, ο οποίος έχει μεγαλώσει στη Μακεδονία σαν πριγκιπόπουλο και έρχεται στη Βαβυλώνα για να αντικαταστήσει τον Αλέξανδρο, ενώ ο Αλέξανδρος είναι έτοιμος για νέες περιπέτειες, από Αχιλλέας να γίνει Οδυσσέας. Με έναν στόλο με 2.000 καράβια που είναι έτοιμα στην Αλεξάνδρεια της Βαβυλώνος, το σημερινό Ουμ Κάσαρ και
Ισκενδαρία του Ιράκ, οι 2.000 μυλτιλιφαίες νέες, τα καράβια του Αλέξανδρου, τα οποία είναι βαμμένα με κόκκινο μίνιο από την Ιρκανία θάλασσα, από οξύδια του Σιδήρου, τη σημερινή Κασπία, είναι έτοιμα να πάρουν τον Αλέξανδρο και να τον κάνουν έναν καινούριο Οδυσσέα. Εκεί λοιπόν φτάνει ο Κάσανδρος, ο οποίος κατά τον Διόδωρο τον Σικελιώτη, τον Αριανό, τον Πλούταρχο, τον Κούιντο Ρούφο, είναι έτοιμος να δολοφονήσει τον Αλέξανδρο. Ο Κάσανδρος μόλις μπαίνει στα ανάκτορα της Βαβυλώνας, βλέπει πράγματα καινούρια για αυτόν. Ο Αλέξανδρος έχει κάνει κάτι μοναδικό στα χρονικά του πλανήτη. Ενώ ο Αχιλλέας, ο ήρωάς του, είχε τα πιο μακριά μαλλιά, τα οποία έφταναν μέχρι το έδαφος και τα θυσίασε στην πυρά του φίλου του, του Πατρόκλου, για να τα πάρει μαζί του και να τον περιμένουν, γιατί τα μεγάλωνε να τα αφιερώσει στον ποταμό Σπερχιών, αν θα έπινε νερό από την πατρίδα. Αλλά οι χρησμοί του είπαν ότι δεν θα γυρίσει ποτέ ζωντανός πίσω στην πατρίδα του. Ο Θησέας είχε πολύ μακριά μαλλιά, τα οποία θυσίασε στο μέρος που ονομάστηκε Θησίων κατά τον Πλούταρχο, όταν έφτασε επιτέλους στην Αθήνα και ήπιε νερό από τον Κηφισό ποταμό. Ο Λεωνίδας είχε την πιο μακριά γενιάδα από όλους τους Σπαρτιάτες. Ήτανε πιο κάτω από την πτυχωτή του, δηλαδή τη φουστανέλα του. Ο Αλέξανδρος όμως, όπως μας λέει στον βίο του Θησέα ο Πλούταρχος, έκανε κάτι μοναδικό. Κούρεψε τους στρατιώτες του, τους άφησε χωρίς μουστάκια και γένια και χωρίς μακριά μαλλιά, για να μην έχουν πιασίματα, να είναι άτρωτοι στον πόλεμο. Έτσι λοιπόν είδε τον Αλέξανδρο ο Κάσανδρος, ο οποίος είχε μακριά μαλλιά, γενιάδα και μουστάκι. Και είδε τον Αλέξανδρο να τον προσκυνούν, πέφτοντας στη γη οι βάρβαροι Πέρσες, και γέλασε. Και ο Αλέξανδρος άρπαξε τον Κάσανδρο και τον χτύπησε στον τοίχο δυνατά. Τόσο δυνατά που μας λέει ο Πλούταρχος ότι εξέμεσε, έκανε εμετό ο Κάσανδρος. Και αυτό δεν του το συγχώρεσε ποτέ. Τόσο φοβήθηκε τον Αλέξανδρο που όταν αργότερα έγινε βασιλιάς των Μακεδόνων και της Ελλάδος και της Ευρώπης. Ο Κάσανδρος μια μέρα ήταν στους Δελφούς και εκεί έκανε περιήγηση και έβλεπε τα σπουδαία αγάλματα και τα αφιερώματα και είδε το αφιέρωμα του κράτερου του φίλου του Αλεξάνδρου που έσωσε την ζωή του φίλου του σε κυνήγι λιονταριού. Και όταν είδε τον Αλέξανδρο τόσο ζωντανό, πίστεψε ότι ήταν πραγματικός ο Αλέξανδρος εκεί και λιποθύμησε ο Κάσανδρος. Όταν κάποια άλλη φορά ο Κάσανδρος ήθελε να πει κάτι σε αυτούς που κατηγορούσαν τον αντίπατρο τον πατέρα του, που ο Αλέξανδρος είχε ορίσει αντικαταστάτη του, βασιλιά στην Ευρώπη, τον αντέκρουσε ο Αλέξανδρος και είπε «Τι λες, ήρθα